Ο Παναθηναϊκός προσπάθησε σήμερα στο Καζάν να πάρει την νίκη και να μπει γερά στη μάχη της πρόκρισης στην επόμενη φάση του Champions League, όμως δεν τα κατάφερε. Σίγουρα οι πράσινοι στάθηκαν καλύτερα από προηγούμενα παιχνίδια και κυρίως από τα δύο πρώτα παιχνίδια του ομίλου, που φαίνεται ότι ίσως είναι καταδικαστικά όχι τόσο για το αποτέλεσμα του αγώνα με την Μπαρτσελόνα, αλλά περισσότερο για το αποτέλεσμα του αγώνα με την Κοπενχάγη, το οποίο φαίνεται να πληρώνει ο Παναθηναϊκός για τη συνέχεια. Απόψε ο Παναθηναϊκός στο Καζάν στάθηκε καλά ανασταλτικά με ένα 3-4-2-1 που επέλεξε ο Νιόμπλιας, που βοήθησε πάρα πολύ στο να μην υπάρχουν ρήγματα στην άμυνα μέχρι το 70-75, όταν και η Ρούμπιν ρίσκαρε, πίεσε πάρα πολύ, απουσίασε και ο Μπουμσόγκ από το κέντρο της άμυνας, που για άλλη μια φορά ήταν εξαιρετικός, και έγιναν κάποιες ευκαιρίες, 2-3, αλλά εκεί ήταν η βραδιά του Τζόρβα, ο οποίος ήταν εξαιρετικός κατά το δοκάρι, αλλά βέβαια θα πρέπει να τονίσουμε ότι θα πρέπει να είναι πιο προσεκτικός στα βολέ του, στο πώς διώχνει την μπάλα, γιατί σε μία-δύο περιπτώσεις έγιναν κάποια λάθη και η Ρούμπιν έκανε ευκαιρίες. Ο Παναθηναϊκός όμως δεν ήταν τόσο καλός δημιουργικά. Δεν μπόρεσε να απειλήσει την Ρούμπιν, με εξαίρεση τη φάση του Γκοβού, που θα μπορούσε να γίνει το πρόσωπο του αγώνα, από σέντρα του Χριστοδουλόπουλου στο τέλος. Οι δύο από τις τρεις αλλαγές του Νιόμπλια. Η τρίτη αλλαγή ήταν ο Μαρίνος, αναγκαστική στη θέση του Μπουμισόγκ, με το Βίντρα να πηγαίνει στο κέντρο της άμυνας. Τώρα πλέον ο Παναθηναϊκός, για να περάσει στην επόμενη φάση του Champions League, ελπίζει μόνο σε ένα θαύμα. Έτσι. Δηλαδή να κάνει δύο νίκες, μία με την Μπαρσελόνα στην έδρα του και μία εκτός έδρας με την Κοπενχάγη. Όσον αφορά την πρόκριση για το Europa League, είναι εφικτή ακόμα, αρκεί να πάρει 2 βαθμούς παραπάνω από τη Ρουμπίν. Γιατί πρέπει να πούμε ότι σε περίπτωση ισοβαθμίας μετράει η συνολική διαφορά τερμάτων και ο Παναθηναϊκός σαφέστατα υστερεί από τη Ρούμπιν.